Παιδιά, θα δείξω πώς να κατεβάσουμε τζάμπα το Fraps 3599 η έκδοση. Και άμα θέλετε την πιο καινούργια, να βλέπετε αυτό το site. Γιατί λέει εδώ πέρα ότι πάτε στο site δυσκά και το κατεβάζετε. Εδώ πέρα λέει ότι θα κάνει ένα update μόλις βγει, πιο καινούργια έκδοση. Πάμε εδώ, μας βάζει εδώ το site, εδώ μην τα πειράξετε αυτά. Πατάμε εδώ πέρα skip this ad, κλείνουμε διαφήμιση. Και εδώ πέρα επιλέγουμε τι θέλουμε να το ανοίξουμε. Να το κατεβάσουμε από εδώ και από εδώ να πατήσουμε άνοιγμα. Δηλαδή, χωρίς να το κατεβάσετε. Πατάμε εδώ, ανοίγουμε, κατεβάζει, μας το ανοίγει, πατάμε close εδώ πέρα. Έχω βάλει και για αυτό το link. Πάμε εδώ πέρα. Τώρα τι κάνουμε εδώ πέρα? Εδώ θα διαφημίσει βγάζουμε. Πάμε εδώ πέρα. Το ανοίγουμε, το κάνουμε extract. Αν θέλουμε να το ξανακάνουμε, εγώ το ανοίγω απλώς γιατί θα μας βγάλει αυτό και θα μας ανοίξει αυτό εδώ πέρα. Εδώ πέρα είναι το links, είναι δικό μας. Είναι δηλαδή, δεν είναι από το Fraps και βάζει και gen μέσα. iAgr. Εδώ επιλέγουμε που θέλουμε να μπαίνουμε τα βίντεο, το πρόγραμμα. Κάτι εδώ πέρα επιλέγω και επιλέγω ένα φάκελο τώρα πριν να το βάλουμε skins. Σπάντων έχω βάλει δηλαδή εκεί πέρα. Φτιάξουμε ένα τέτοιο, πώς θα λένε, το εικονίδιό μας και πατάμε install. Περιμένουμε και πατάμε close. Και τώρα μπορείτε να δείτε ότι έχετε τα Fraps. Δάμε yes. Και ανοίγει κανονικά το Fraps. Να δούμε. Και βλέπετε ότι είναι εγγεγραμμένο. Ok. Αυτό είναι το βίντεο. Να πω επίσης ότι αυτό θα είναι το καινούργιο μου κανάλι που μπορείτε να βλέπετε διάφορα tutorials, gameplays. Αυτά. Κάντε subscribe, like άμα σας άρεσε το βίντεο και σας βοήθησε. Γεια.